Η Αφροδίτη με τη γούνα του David Ives. Κάτσε λίγο να σ' ακούω. Εσύ το έγραψες το έργο, Είναι φορτισμένες, είναι συναρπαστικές. Έλα. Μπορείς να με κουμπώσεις πίσω, please. Οκ. Ωραία. Μαλακή. Είναι ακριβώς το μέτρο, κοίτα. Ζω πάνω σε αυτό το τιβάνι, σε αυτό το φουστάνι, σε αυτές τις ζαρτιέρες και αυτά τα παπούτσια. Ακυρώνουμε ο ένας τον άλλον. Μια παράσταση ανεβάζουμε. Φοβάστε να αγαπήσετε. Αγάπη, αυτό μου προσφέρεις. Σκηνοθεσία Γιώργος Οικονόμου. Πρωταγωνιστούν η Βίκη Παπαδοπούλου και ο Γιώργος Παπαγεωργίου. Κάθε Πέμπτη με Κυριακή στο Θέατρο Θησίο, ένα θέατρο για τις τέχνες. Τηλέφωνο 210 3255 5444. Η πιο διασκεδαστική και κίνητη ακρόαση της χρονιάς. Φράνκενστάιν, θα την κάνω